Πάμε για υπέροχο απογευματινό από τις μητέρες μαγείρισες. Τώρα θα δούμε τι έχουμε. Εδώ χορεύουν μόνοι τους σέρα. Κύριε Δημήτρη! Δηλαδή, Γεια σας παιδιά. τι τυρόψωμο ρε παιδιά. Παιδιά, ισχύει. Χθες είχαμε τα καλύτερα. Και σήμερα πέσαμε. Πέφτουμε. Καλό είναι τυρόψωμο όμως. Δεν είναι καλό. αλλά Εντάξει. Σκότη! Τυρόψωμο, ωραία. Μπόλικο. Πάτερ, βαθμολογία τυρόψωμο. Με άρθρο το 10. Ναι. 11. Αν το 10 είναι σουβλάκι. Συμπειρά. Μπέργκερ. Ένα φταράκι είναι. 8. Τι 8, τυρόψωμο 8. 7 επειδή είναι εντάξει. Ψωμί είναι με τυρί. 7. Εντάξει, 7. Κι εγώ. Εσύ. Να πάρω κι εγώ. Άντε να πάρω. Είναι τυρόψωμο. Αλλά εγώ θα βάλω ένα 8,32 στα 10. Εγώ δεν θα το φάω, δεν θέλω. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα στην παιδική χαρά και θα παίξουμε το παιχνίδι του δάσους. Είμαστε εδώ πέρα με τα αγαπημένους μας μαδάρχες να μας επιβλέπουν για να έχουμε ένα ευχάριστο παιχνίδι. Χαίρετε. Λοιπόν, το κόλπο είναι όταν έρθει κάποιος κατευθείαν. Όχι, ήλιο! Αυτό. Πανέξυπνο, για να δούμε πού πήγαν να βάλουν τη σημαία τους οι άλλοι. Στο παιχνίδι του δάσους. Ποιος θα καθίσει άμυνα, Και έτσι, και έτσι βλέπω. Και να σε από εκεί. Και από εδώ, μάγκες. Παιδες, τι κάνουμε εδώ. Καλά ρε. Α, αυτό είναι μια ακρίβεια. Τι τραβάμε. 393 έφυγες. Πολύ έξυπνο, πολύ έξυπνο. Φύγε ρε, φύγε. Μπαμπαλιάρη, τώρα. Να δούμε ποιος θα νικήσει. Πέρα εδώ. Άμυνα. Χάμος. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά. Δεν θα κάνει όντως. Παρασκούδη, τι γίνεται εδώ ρε μπρο. Πάει το βίντεο, δεν φεύγει. Σε εδώ πάει επικίνδυνα. Αλλά κάτι θα κάνει. Εδώ οι άλλοι ακόμα. Εδώ είναι η θύη της κατασκήνωσης. Ο μεγάλος vlogger της καρδιάς μας. 2-6-5 Γεράσαν αυτοί, αφήνουν τα μικρά να κάνουν όλες τις δουλειές και το παίζουν οι μάγκες αυτοί. Εδώ κάνανε παγί. Εμείς μπορούμε να περάσουμε. Εδώ το πάνε τρέχαρτα αυτοί. Έχουμε πάρει 10 κιλ. 2-21 είναι πάνω. Με το κόκκινο σορτάκι, πέτω. 2-21. Λάθος. Κόκκινο έχουμε πάρει. Σνάιπερ. 106. Φέρτο. Πόσα πήρατε ρε μάγκες? Να. Ωραίοι ρε. 100 κιλ έκανα και σνάιπερ. Κάτσε. Από τα 300 μέτρα. Νόσκο. Κάποιοι εδώ πάνω κρύβονται. Φέρτο. Να το βλέπω. Να είσαι καλά. Φιλάκια. Οργανωμένοι ομαδιώτες πάνε με τριάδα πάνω. 311. Βγάλ' το. Η ομάδα Φωτιά ψάχνει τη σημαία τους. Μπορεί εκεί να είναι. Πού είναι οι σημαίες, παιδιά? Είναι εκεί πέρα. Η δικιά μας είναι εκεί πέρα. Πέρα είναι η σημαία τους, αλλά κρύβονται εδώ. Πάμε λίγο να μην Η μπλε ομάδα πλησιάζει ασφικτικά στην κόκκινη ομάδα. Θα δούμε ποιοι θα νικήσουν.
Μπαμπαλιάρης με ό,τι ντουο φωτιά. Μπράβο μάγκες, ωραίοι, ωραία. Εγώ χάνω τα πόδια, μάγκες, για να πάμε πιο γρήγορα. Τι κάνει. Φτάσανε εδώ οι gamers. Ο επικεφαλής της κόκκινης ομάδας. Θέλω. Ρε, πού είναι η σημαία τους, ρε? Πού την έχω βάλει, ρε, έχω έτσι. Απελπισμένη κόκκινη ομάδα. Όλα αυτοί έξω είναι. Μετά που τους κλέψανε τη σημαία. Τους βγάλανε όλους αυτούς. Η μπλε ομάδα. Ο άλλος εδώ δεν ξέρω τι κάνει. Λοιπόν, κάνετε. Νικήσαμε! Μεγάλη ομάδα! Εδώ. Λοιπόν, γεια σας, κερδίσαμε. Κάναμε 15 kills. 15 kills και snipers 2. Αυτά, παιδιά, είμαστε πάρα πολύ καλοί. Ο Λεούδης τσίπησε τη σημαία, αλλά ποιος την είδε? Ο Λεούδης Ο την τσίπησε. Μπάμπαλης, ο Μπαμπαλιάρης. Έτσι, μπράβο. Εγώ το λέω, την είδε ο Μπαμπαλιάρης, την πήρα μετά εγώ, αλλά η δόξα στον Μπαμπαλιάρη. Πάρω. Έκαψα 3 παιδάκια Ο χωρίς ανάπηρος τι έκανε? Είμαι με το Λεούδη και απλά είμαστε έτσι και λέμε ένα ποτέ στη μπασκέτα. Το λέω μαζί σας είμαι, έλα να κάνουμε 30 και κάνει έτσι και τον βγάζω.